Έχετε τον... Καλημέρα, καλημέρα φίλες και φίλοι. Σας υποδεχόμαστε εδώ ξανά στο 31ο επεισόδιο του podcast Reboot της Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδος. Χάρης Γεωργίου στα DEC από Αθήνα. Είμαι ο Γιάννης Φαρσάρης από Ηράκλειο Κρήτης. Είμαστε γραμματείς και όχι φαρισαίοι σε όργανα της Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδος. Λοιπόν, πιστοί στο ραντεβού μας 2 εβδομάδες μετά. 6 Μαρτίου Παρασκευή του 2026 και δεν θα μπορούσε η σημερινή θεματική μας να είναι άλλη από το φλέγον ζήτημα των ημερών. Αφορά τα αυτόνομα όπλα, τα όπλα με τεχνητή νοημοσύνη, αυτόνομα όπλα, τα αυτενεργούντα όπλα και την διαμάχη της κυβέρνησης των Ηνωμένων Πολιτειών που αυτό τον καιρό έχει επιδοθεί σε επιθετικές πρωτοβουλίες. Είχαμε το Μαδούρο πριν από μερικές μέρες, έχουμε τώρα την σφοδρή επίθεση στο Ιράν και η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών και το Υπουργείο Αμήνης Πολέμου, τέλος πάντων πώς το έχουν μετονομάσει, ήρθε σε αντιπαράθεση με την εταιρεία Anthropic του Amodei. Η εταιρεία Anthropic είναι μια εταιρεία η οποία έχει δημιουργήσει το Claude. Το Claude θεωρείται μέσα στα τρία καλύτερα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης και πάμε να πιάσουμε την ιστορία από την αρχή. Λοιπόν, θα ξεκινήσω μόνο λέγοντας ότι πέρυσι, πέρυσι, 24 του 25, τι σημαίνει πέρυσι, υπεγράφει μία σύμβαση μεταξύ της κυβέρνησης των ΗΠΑ, του Υπουργείου Αμήνης των ΗΠΑ και της Anthropic. Η σύμβαση αυτή ήταν ύψους 200 εκατομμυρίων. Η σύμβαση περιλάμβανε την εγκατάσταση μίας ειδικής έκδοσης του Claude στο Υπουργείο, στα επιχειρησιακά συστήματα του Υπουργείου Αμήνης των ΗΠΑ, ούτως ώστε να χρησιμοποιηθεί η ειδική αυτή έκδοση, να διαβαθμιστεί και να χρησιμοποιείται στην πραγματικότητα για την επεξεργασία, τη μελέτη και το σχεδιασμό των αμυντικών, πολεμικών δραστηριοτήτων του Υπουργείου των ΗΠΑ. Αυτό πέρυσι πέρασε, τώρα νομίζω βγήκε στη φορά, εγώ στο Reuters το διάβασα. Ε, Αυτό πέρασε λίγο στα ψηλά, 200 εκατομμύρια ήταν η σύμβαση, πέρασε λίγο στα ψηλά. Θέλω να βάλουμε λίγο τα πράγματα σε μία βάση και να δώσω κατευθείαν το λόγο στο Χάρη. Μεταξύ των κορυφαίων εταιριών αυτή τη στιγμή τεχνητής νοημοσύνης, στη δεδομένη χρονική στιγμή οι τρεις κορυφαίες εταιρείες είναι η Google με το Gemini, η OpenAI με το ChatGPT και η Anthropic με το Claude. Η Anthropic, διευκρινίζω, ο Amodei μαζί με την αδερφή του, ο Amodei ήταν στην OpenAI και στη σύγκριση που είχαν με την, αν θυμάστε πριν 2 χρόνια, με τον Sam Altman, έφυγε μια ομάδα στελεχών, μάλλον φύγαν αρκετά στελέχη από την OpenAI. Ο Amodei ήταν από τα πιο υψηλόβαθμα, έχει υψηλή γνώση και τα στελέχη αυτά ακολούθησαν διάφορες διαδρομές. Ο Amodei ίδρυσε την Anthropic και μάλιστα το μανιφέστο, το αρχικό μανιφέστο ήταν ότι ναι, διαφωνούμε με τις πολιτικές του Altman για την OpenAI και εμείς θα φτιάξουμε κάτι πιο ανθρωποκεντρικό, κάτι πιο ηθικό κτλ. Η Anthropic έχει από την αρχή χτίσει ένα περισσότερο, θεωρείται ηθική εταιρεία του AI. Έχει ένα δικό της σύνταγμα με κανόνες, δεντολογίες και σύστημα αξιών για τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Έχει χρηματοδότη την Amazon, να τα βάλουμε όλα στο τραπέζι. Έχει κύριο χρηματοδότη την Amazon, καθόλου τυχαία εταιρεία. Και αυτή η εταιρεία με το ηθικό προφίλ, ξεκινάμε την κουβέντα για να δώσω την πάσα στο Χάρη. Πέρυσι υπέγραψε μία σύμβαση με το Υπουργείο Αμήνης των ΗΠΑ. Δουλεύουν κανονικά από πέρυσι και φέτος όταν εξελίχθηκαν αυτά τα γεγονότα άρχισε το παιχνίδι. Χάρη, καλή σου μέρα, έχεις το λόγο. Καλη- Καλημέρα. Ναι, νομίζω τα είπες τα περισσότερα. Εγώ, να πω την αλήθεια, δεν έχω παρακολουθήσει όλο το ιστορικό. Δηλαδή, πάει πίσω
νομίζω τουλάχιστον 2-3 χρόνια με τις εταιρείες, τις πλατφόρμες εννοώ, με τα LLM και όλα τα σχετικά, έχουν αρχίσει εδώ και πολύ καιρό να κάνουν συμβάσεις όχι μόνο με το Πεντάγωνο το Αμερικανικό και με άλλες χώρες για στρατιωτική χρήση. Πριν από κάμποσα χρόνια, όχι πολλά, πριν από 3-4 χρόνια, είχε βγει μία, αν προλάβω μετά θα τη βρω, μία ανοιχτή επιστολή εργαζόμενων της Google Α, που ναι. έλεγαν ότι παρετούμαστε γιατί εμείς διαφωνούμε με την εταιρεία που συνεργάζεται με το Πεντάγωνο για στρατιωτικούς σκοπούς, παρότι η δημόσια λέει ότι δεν το κάνει, εμείς από πίσω οι εργαζόμενοι λέμε ότι ναι το κάνει και διαφωνούμε και διάφορα τέτοια. Που είναι πριν από τα LLM εννοώ και όλα αυτά. Είναι πολύ ισχυρός που υπάρχει έτσι, τα τελευταία λίγα χρόνια αυτή η ιστορία. Αυτό που έχει προκύψει τώρα τελευταία, όπως είπες, με τις πλατφόρμες του AI, είναι ότι η χρήση είναι πάρα πολύ έντονη πλέον. Και ήδη από συγκρούσεις από πριν από αυτό που έγινε τώρα και στην Βενεζουέλα και στο Ιράν που γίνεται τώρα, από πριν είχαν βγει ας πούμε διάφορα νέα και ρεπορτάζ που έλεγαν ότι τα ειδικά τεχνολογίες LLM χρησιμοποιούνται για να κάνουν αυτό που ονομάζαμε παλιότερα data mining. Μμμ. Σκουπίζουν ό,τι υπάρχει διαθέσιμο από κλειστές και ανοιχτές πηγές πληροφοριών. Έχουν εκπαιδευτεί να κάνουν ουσιαστικά περιλήψεις και να επισημαίνουν πράγματα που ενδιαφέρουν για τη συγκεκριμένη εφαρμογή, ας πούμε να εντοπίζουν την κίνηση ενός συγκεκριμένου ανθρώπου και αυτό χρησιμοποιείται για να κάνουν στοχοποίηση, να κάνουν Το σχεδιασμό όλο. διάφορα πράγματα. Δηλαδή δεν είναι κατά ανάγκη ότι τα LLM αυτά που έχουν οι πλατφόρμες χρησιμοποιούνται για να, πώς το λένε, να ρίξουν κάποιο όπλο. Χρησιμοποιούνται για Ένα-ένα τα όλη την βάλουμε. υπόλοιπη δουλειά. Εκεί έγκυται η διαφωνία μεταξύ ανθρώπου και κυβέρνηση και η συζήτηση όλη που πάει. Δηλαδή, η ανθρώπικη ισχυρίζεται ότι έχει αποδεχτεί τη χρήση, αυτό που είπες τώρα, έχει αποδεχτεί τη χρήση του εργαλείου της για σκοπούς σχεδιαστικούς, πώς το λένε, μελετητικούς και όλο αυτό το κομμάτι που το κάνανε άνθρωποι, μυστικές υπηρεσίες κτλ. Ναι. Ότι επιταχύνει ως επιταχυντής και καλά δουλεύει. Και Α, η ένσταση αφορά δύο πράγματα. Καταρχάς να βάλουμε και ένα όνομα στην κουβέντα. Μία εταιρεία η οποία βγήκε ξανά στην επιφάνεια είναι η Palantir. Αν σου λέει κάτι το όνομα Palantir. Palantir είναι παλιά εταιρεία Είναι που χρησιμοποιείται, παλιά καραβάνα. που χρησιμοποιείται κατεξοχήν. Έχει αποφασίσει ότι δεν βγάζει commercial εφαρμογές, χρησιμοποιείται μόνο για τέτοια πράγματα. Παρακολουθήσεις και... Ναι, το έχει δηλωμένο ότι Ναι, ναι, χρησιμοποιεί, ότι κάνει μόνο τέτοιες. Δηλαδή ναι, κάνει ναι, αυτή ναι. τη δουλειά, αυτό που είπαμε πριν, ότι σκουπίζει πληροφορίες και δίκτυα και social media και τηλεφωνικές επικοινωνίες και τα πάντα. Και παλιότερα απλά το έκανε χωρίς τα LLM. Τα έκανε με τους Ναι. κλασικούς Τώρα το κάνει τρόπους. πιο έξυπνα. Πιο Τώρα το έξυπνα, κάνει, πιο ναι. γρήγορα. Πιο Ναι. έξυπνα και πιο γρήγορα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η βασική ένσταση της Anthropic έχει να κάνει με το γεγονός, πρώτον, αυτό που λέμε αυτόνομα όπλα, τα οποία θα εξηγήσουμε και θα συζητήσουμε μετά, ότι δεν Ναι. θέλει να χρησιμοποιείται το σύστημά της στα αυτόνομα όπλα. Και το δεύτερο είναι ότι δεν θέλει να χρησιμοποιείται το σύστημά της για μαζικές παρακολουθήσεις Αμερικανών πολιτών. Αυτά αναδύονται τα σημεία ένστασης. Τώρα, βγαίνει ο Υπουργό Αμήνης, ο Υπουργό Πολέμου, τον είπα, και λέει τι είναι αυτά που λέτε. Εμείς έχουμε κάθε δικαίωμα και έχετε, λέει, ένα εσωτερικό ρυθμιστικό, συνταγματικό, όπως το λένε, δικό σας πλαίσιο που δεν επιτρέπεται. Δεν μας νοιάζει. Εμείς επικαλείται την νομιμότητα. Εμείς έχουμε το δικαίωμα, βάσει της σύμβασής μας, να χρησιμοποιούμε τα συστήματα που έχουμε στη διάθεσή μας για κάθε νόμιμη χρήση. Τώρα, αν εσύ έχεις βάλει την κόκκινη γραμμούλα 2 πόντους παραπάνω, αυτό να το λύσεις με τον καθρέφτη σου και με την ομάδα σου, εμείς δεν το δεχόμαστε. Ήρθε λοιπόν η ρήξη. Ακριβώς. Και η ρήξη πού ολοκληρώθηκε? Η ρήξη έγινε εκείνες τις μέρες που επιτίθενταν. Η ρήξη λοιπόν έγινε του στυλ σου κόβουμε τα κονδύλια. Η ρήξη έγινε στο στυλ
έδωσε εμφατική, ξέρετε τώρα ο Τραμπ το στυλ του ποιο είναι, έδωσε εμφατική διαταγή ο Τραμπ να κοπεί άμεσα εντός 6 μηνών, πρόσεξε με, να κοπεί άμεσα εντός 6 μηνών κάθε χρήση για ευαίσθητα και εντωμεταξύ για να μπορέσει να λειτουργήσει. Έχει πάρει τρελές άδειες εμπιστευτικότητας και λέει δεν είναι τυχαίες τώρα αυτές οι συνεργασίες με την έννοια ότι η εταιρεία που διαχειρίζεται το μοντέλο μπορεί να το έχει εγκαταστήσει τοπικά, δεν ξέρω πώς το έχει εγκαταστήσει. Αν μου πεις τι τοπικά, στις Microsoft, τις υποδομές της cloud είναι, τι τοπικά. Και η Microsoft είναι στο παιχνίδι. Δεν είναι τυχαίες αυτές οι συμφωνίες, έτσι. Και είπε ότι εντός 6 μηνών, εάν δεν αλλάξει η πολιτική η Anthropic, θα τη βγάλουμε έξω από όλα αυτά. Ξυπνάει εκείνη τη στιγμή ο Altman και λέει: Α, τι ωραία, μισό λεπτάκι να υπογράψω εγώ, να μπω εγώ στο παιχνίδι. Και υποτίθεται ότι αυτή τη στιγμή το αφήγημα, γιατί θέλω να συζητήσουμε λίγο αυτά που βγαίνουν έξω και αυτά που ισχύουν, το αφήγημα είναι η ηθική Anthropic, η οποία αρνείται η Anthropic που έχει υπογράψει τη σύμβαση με την Υπουργείο Αμήνη και συμμετέχει και στο Μαδούρο το σχεδιασμό συμμετείχε αποδεδειγμένα και στο Ιράν την επίθεση τώρα το σχεδιασμό και στη δολοφονία του, πώς το λένε, του Χαμενή του συμμετείχε. Όλο αυτό που έχει γίνει μέχρι τώρα είναι με συστήματα και λέμε καλά ρε παιδιά, αφού τα βάλατε πώς γίνεται, λέει εντός 6 μηνών. Οπότε αυτή τη στιγμή που μιλάμε σήμερα, τώρα που μιλάμε, χρησιμοποιούνται συστήματα της Anthropic για όλη την επιχείρηση. Και, Χρησιμοποιείται το Cloud, μια ειδική έκδοση του Cloud για όλη την επιχείρηση που ναι, και συζητάμε. έχει και ουρά αυτό, γιατί όπως λέγαμε πριν από μερικές μέρες μεταξύ μας, εντάξει, δεν υπάρχει πλέον αντίρρηση. Βγήκαν κανονικά ρεπορτάζ που λένε ότι Ναι. είναι πίσω στις διαπραγματεύσεις και τα κουβεντιάζουν μια χαρά. Και βγήκε και άλλη μια αντίρρηση, βγήκε και άλλη μια φήμη ότι εκλήθη ο Ντάριο Αμοντέι, εκλήθη από τους μετόχους Ναι, για βέβαια. διευκρινήσεις. Εν Βέβαια. τω μεταξύ έχουμε το εξή. Άκου λίγο τα παρεπόμενα τώρα, γιατί ζούμε σε ωραίες εποχές. Καταρχάς, να βάλουμε οτιδήποτε συμβαίνει στον κόσμο αφορά πλέον τεχνητή νοημοσύνη. Η ειρήνη έχουμε, η ιατρική έχουμε, πόλεμο έχουμε, τα πάντα από πίσω σκόνη στην πέτρα βρίσκεται τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό σημαίνει μετασχηματιστική περίοδος όπου η τεχνητή νοημοσύνη είναι πίσω από τα πάντα. Ένα το κρατούμενο. Δύο. Ξαναλέω. Είχαμε δύο. Σε αυτή τη σύγκρουση όπως βγήκε έξω από τα μίντια, θεωρήθηκε ηθική σύγκρουση. Πήρε την ταμπέλα ηθική η εταιρεία η Anthropic και ούτως ή άλλως πώς το λένε, η επιθετική πολιτική της Αμερικής επικρίνεται ούτως ή άλλως, δεν είναι το θέμα μας αυτό. Αυτό είναι μόνιμο, δεν είναι ότι είναι τώρα ξεκίνησε αυτό. Απλά τώρα έγινε με AI για πρώτη φορά έτσι σε εμφατικό επίπεδο. Δες, ξαφνικά ο κόσμος, ούτως ή άλλως το Claude το τελευταίο τρίμηνο γνωρίζει, είναι hype, είναι στον αφρό των ημερών γιατί θεωρείται δυνατό, ικανό. Δεν ξέρω αν είδες χάρη. Και πήρε και παραπάνω τώρα τις τελευταίες μέρες λόγω της Ναι, πήρε αντίρρησης, παραπάνω έτσι. χρήστες. Πήρε παραπάνω χρήστες λόγω αυτού. Εγκαταλείψανε το chat. Δες τώρα τι γίνεται. Ανακοίνωσε πριν λίγες μέρες το Claude, δεν τα προλαβαίνουμε. Ανακοίνωσε πριν λίγες μέρες το Claude ότι επιτρέπει μεταφορά ιστορικού από άλλες πλατφόρμες. Δηλαδή, παράδειγμα, λέω ότι τυχαία ονόματα χρησιμοποιώ. Εσύ τώρα, Χαρή, χρησιμοποιείς τώρα τα τελευταία 3 χρόνια συνδρομητική έκδοση του ChatGPT. Και δίνεις 20 € το μήνα, ρε παιδί μου, και το χρησιμοποιείς και λες τι ωραίο εργαλείο. Προχθές, πριν λίγες μέρες, τι δυνατότητα έδωσε το Claude? Να πατήσεις ένα κουμπάκι και να πας να μεταφέρεις όλο το ιστορικό της δουλειάς που έχεις κάνει στο ChatGPT, να το μεταφέρεις μέσα στο Claude, που να χρησιμοποιηθεί ως συστατικό προσωποποίησης και εξατομίκευσης δική σου χρήσης εργαλείου. Αυτό, συν το ένα, συν το άλλο, έφεραν αύξηση χρηστών στο Claude, ικανή αύξηση χρηστών, έφεραν αύξηση εσόδων, δηλαδή το 26 θεωρείται ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Όχι κερδοφορία, μην μπούμε τέτοιες λέξεις εδώ περίεργες. Δεν παίζουν την κερδοφορία σε αυτή τη στιγμή, ούτε θα παίξουν τα επόμενα χρόνια. Οπότε έχουμε επιβράβευση από τους χρήστες, αλλά έχουμε τους μετόχους, ξέρετε όλα αυτά τώρα διαρροές. Έχουμε τους μετόχους με προεξέχουσα την Amazon π.χ. που καλέσανε τον Αμοντέι και του λένε τι είναι αυτά που κάνεις. Και σε αυτό το πλαίσιο που λες τώρα Χάρη, είμαστε σε μια διαδικασία συνένεσης το συζητάει αυτή τη στιγμή η ανθρώπινη ρε παιδί μου που είναι οι κόκκινες γραμμές. Ναι. Ε,
να δείξω κάτι. Βέβαια, να πω ότι είναι τόσο. Βγαίνουν κάθε μέρα αυτά που εγώ δεν προλαβαίνω ούτε καν να τα διαβάζω. Κρατάω κάποια screenshots για να τα ψάξω αργότερα να τα διαβάσω. Μμμ. Εδώ είναι μία δήλωση που είχε κάνει ο... από την Anthropic στην Αυτός είναι ο αντίρρηση που Μοντέι. είχαν τέλος πάντων και είχε ένα παράδειγμα που εντάξει θα το εξηγήσουμε κιόλας τι συμβαίνει. Καταρχήν να πω τουλάχιστον η προσωπική μου άποψη. Εφόσον ασχολείσαι με αμυντική βιομηχανία, ποτέ δεν μπορείς να πεις ότι όχι θα το χρησιμοποιήσετε έτσι και όχι αλλιώς. Ναι, ναι, αυτό τώρα είναι το επιχείρημα. Σου λέει ρε φίλε, Δεν ξενοφυλάκι. υπάρχει. Μισό, έχει σημασία αυτό, να το βάλουμε μετά χάρη. Ναι. Έρχεται και σου λέει η κυβέρνηση. Συγγνώμη, ρε Αμοντέ, εσύ θα κάνει κομμάτι πώ θα χειριστώ εγώ την πατριωτική. Ειδικά στις Είναι Ηνωμένες εθνική Πολιτείες, πολιτική. ειδικά στις Ηνωμένες Πολιτείες υπάρχουν ένα σωρό νομοθετήματα, ας πούμε, από το Homeland Security, που όχι μόνο δεν επιτρέπουν να βάλεις εξαιρέσεις, αλλά σε θεωρούν και εχθρό αν φέρεις αντίρρηση. Να Yes. χρησιμοποιηθούν οι δικές σου υποδομές, ας πούμε, για να ψάξεις κάποιον, ξέρω εγώ, τρομοκράτη. Ναι. Έχεις Ναι, κοίτα να δεις τώρα. επιπτώσεις Η ενώ σε αλήθεια είναι κάπου κυνηγάει στη το μέση. FBI και τέτοια. Δηλαδή η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Έρχεσαι. Αυτό είναι ένα ζήτημα που θέλω να βάλουμε μετά. Θέλω στο τέλος να κάνουμε δύο συζητήσεις ουσιαστικές για να δούμε τον κόσμο μας. Αυτή τη στιγμή έρχεται μια εταιρεία που δεν πάει να είναι εταιρεία. Είναι αυτός ο τυπάκος που βλέπετε εδώ, Αμοντέι, με την ομάδα του. Και χρηματοδότης και τα λοιπά, μάγκας, παίκτης και τα λοιπά. Έρχεται ο Αμοντέι να βάλει όρια στο τι θα κάνει σε εθνικά ζητήματα. Εθνικό ζήτημα είναι ο πόλεμος. Δεν είναι εσωτερικό ζήτημα. Διεθνές, παγκόσμιο, αλλά είναι ζήτημα που είναι πολιτικό ζήτημα ο πόλεμος. Είναι πολιτική απόφαση αυτή τη στιγμή. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει, καλή, κακή, είναι πολιτική απόφαση. Και σου λέει άλλος, ρε φίλε, εμείς είμαστε εκλεγμένοι νόμιμη κυβέρνηση των ΗΠΑ. Και αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό με βάση τι προδιαγραφέ, με βάση το ένα, με βάση το άλλο, την αφήγηση, την πολιτική που έχουν αυτοί. Και έρχεσαι εσύ ο Μοντέι και μου λε, το εργαλείο που σου έδωσα δεν θα πατά το κουμπί 3, θα πατά το κουμπί 2. Του λέω, πα καλά. Ξέρεις, είναι περίεργο όλο αυτό. Ναι. Για το όριο, το ρυθμιστικό. Δηλαδή, το βάζω τώρα στην κουβέντα, το συζητήσουμε μετά. Ναι, επίσης να Εκεί πούμε που, ότι στην... δες τώρα Α, χάρη, τι τρέχει. 3 χρόνια τώρα συζητάμε ότι οι εταιρείε έχουν ξεφύγει και πρέπει να έρθουν τα κράτη να βάλουν ηθικό ρυθμιστικό πλαίσιο. Αυτό δεν είναι η αφήγηση. Οι ναι. εταιρείε κοιτάνε το κέρδο και θα πρέπει τα κράτη και οι φορεί και οι οργανισμοί να βάλουν ηθικό ρυθμιστικό πλαίσιο. Και γυρίζει η εποχή και λένε, είναι άλλη αφήγηση. Το κράτο έχει ξεφύγει και έρχεται η εταιρεία να βάλει ρυθμιστικό ηθικό πλαίσιο στο κράτο. Πώ φαίνεται. Καλά, εντάξει, εμείς εδώ πέρα στην Ευρώπη έχουμε και μια ψιλοκουβέντα σχετικά με το θέμα με αφορμή το AI Act, αν και δεν έχει εφαρμογή ακόμα. Έχουμε μέλος αυτό η Act. Στις Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουν καν αυτή την κουβέντα. Τα έχουν Δηλαδή δεν γυμμένα, ρε έχουν, Χάρη. Ρε Χάρη, τα δεν έχουν έχουν γυμμένα αυτοί. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες κουβέντες τύπου να πάμε με ένα ψήφισμα στη Γερουσία ή να πάμε την τάδε τροπολογία στην πολιτεία, ξέρω εγώ, της Καλιφόρνια, μέχρι εκεί. Σχετικά με regulation εννοώ, στο Ναι, ναι. AI και τέτοια. Δεν υπάρχει κάτι άλλο κεντρικά. Υπάρχει με ένα ευχολόγιο που είχε υπογράψει ο Biden πριν από πόσα, 3-4 χρόνια, πού πρέπει να πάει το AI στις Ηνωμένες Πολιτείες Ναι, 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 σαν ναι. απάντηση στο AI Act, το οποίο ήταν ευχολόγιο. Έλεγε ότι εμείς πρέπει να αναπτύξουμε το AI. Δεν έλεγε τίποτα για περιορισμό των εταιριών ή ότι οι εταιρείε θα έχουν δικαίωμα να διαλέξουν πού θα εφαρμοστεί το AI κτλ. Τίποτα. Είναι όλα έτσι ανοιχτά τελείως. Αυτό που ήθελα να πω είναι, που το έχω εδώ πέρα στην εικόνα, και αυτό είναι από screenshot, έτσι, δεν έχω προλάβει να το διαβάσω, το άρθρο. Λέει το παράδειγμα ότι εντάξει, τι γίνεται άμα δεν δουλέψει σωστά το σύστημα και χτυπήσει κάποιον άμαχο. Που λέμε τώρα, εντάξει, είναι πολύ ιδανική περίπτωση αυτή, έτσι, ότι η εταιρεία θα ασχοληθεί αν το AI στοχεύσει κάποιον άμαχο. Που εδώ, ας πούμε, γίνεται χαμός και δεν Ναι. ασχολείται κανένας. Επίσης, να πούμε ότι τώρα στις μάχες τέλος πάντων που έγιναν τώρα αυτές τις μέρες εκεί στο Περσικό, 3 ή 4 μαχητικά αμερικανικά, F-15, δεν ξέρουμε ακόμα πόσα, χτυπήθηκαν από φύλλα πυρά. Ναι. Δεν έχει σχέση με AI. Θέλω να πω πόσο πιο εύκολο είναι να γίνει λάθος με κάτι το οποίο είναι black box σε Ναι, μεγάλο ναι, ναι, βαθμό, ναι. έτσι. Ναι, ναι, ναι. Ε, Ερώτηση.
Ναι, Θες, Χάρη, τώρα να μας εξηγήσεις μέσα σε 10 bullets ναι. τι είναι ένα αυτόνομο όπλο? Ναι, ε, είναι ολόκληρη κουβέντα τώρα Όχι, το όχι, πώς γίνεται συγκεκριμένα τα αυτό. χαρακτηριστικά του Κάτσε αυτόνομου σε να σχέση με δείξω. το αυτόματο ή με το τηλεκατευθυνόμενο Θα ή με το δείξω, οτιδήποτε άλλο είχαμε μέχρι τώρα. ναι, θα δείξω αυτό, θα το κουβεντιάσουμε μετά αυτό. Α, Απλώς το συγγνώμη, δείχνω ναι, ναι, γιατί δεν το έχει ήξερα. σχέση. Λοιπόν, τι εννοούμε καταρχήν AI στα οπλικά συστήματα. Όταν λέμε AI καταρχήν είναι μια ολόκληρη γκάμα πραγμάτων, δεν είναι μαύρο-άσπρο, έχει δεν έχει AI. Μπορεί να έχει έξυπνη επεξεργασία εικόνας για παράδειγμα, που δεν είναι LLM, ας πούμε, είναι κάτι άλλο. Μπορεί να έχει ένα νευρονικό δίκτυο που κάνει αναγνώριση στόχων, που δεν είναι LLM, είναι κάτι πολύ πιο Ναι, απλό. εννοείται. Έτσι, είναι μια ολόκληρη περιοχή από το τελείως απλό που είναι μια αυτοματοποίηση με ένα διακόπτη μέχρι το πολύ σύνθετο που έχουν οι πύραυλοι cruise, ας πούμε, που έχει κανονικά ολόκληρο LLM μέσα και κάνει αναγνώριση του terrain. Όλα τα ενδιάμεσα υπάρχουν στα όπλα, αναλόγως στο κόστος και αναλόγως στο μέγεθος. Ποια είναι η διαφορά με τα αυτόνομα συστήματα? Αυτόνομα συστήματα σήμερα, μάλλον όχι σήμερα, υπάρχουν εδώ και χρόνια, παρότι δεν το παραδέχονται τα κράτη και τα χρησιμοποιούν. Είναι συστήματα όπως drones ή πύραυλοι cruise, κυρίως αυτά, που από τη στιγμή που θα εκτοξευθούν δεν έχει καμία παρέμβαση ο άνθρωπος. Δεν του έχει δώσει καν στόχο, του έχει δώσει προδιαγραφές αποστολής. Και του λέει, αν βρεις έναν τύπο που είναι έτσι και μοιάζει αυτό, ή αν βρεις ένα κτίριο με δύο παράθυρα και μια κεραία στην ταράτσα και είναι γύρω σε αυτή την περιοχή δίπλα στον φάρο του τάδε λιμανιού, πήγαινε και χτύπα το. Χωρίς να του δώσει συντεταγμένες και τέτοια. Είναι ας πούμε κινητός ο στόχος. Ή είναι κάποιο άτομο συγκεκριμένο που δεν ξέρεις ακριβώς που είναι. Ξέρεις ότι είναι κάπου στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε. Ρίχνει λοιπόν ένα τέτοιο όπλο, αυτό φέρνει βόλτες από πάνω, μπορεί και κάνα 2-24 ώρα, και όταν εντοπίσει το στόχο, αποφασίζει από μόνο του ότι θα το χτυπήσει. Ναι. Δεν έχει επέμβαση ο άνθρωπο στο αν θα χτυπήσει ή όχι, δηλαδή. Παίρνει από μόνο του απόφαση ότι αυτό είναι ο στόχο, έχει καλές πιθανότητες να είναι σωστή η απόφαση και το χτυπάει. Προφανώς δεν υπάρχει τέτοια απόφαση που είναι 100% αξιόπιστη, έτσι. Υπάρχουν πάντα ποσοστά λάθος. Λέω κατευθείαν το όφελος, για να είμαστε λίγο ομοί, γιατί για πόλεμο μιλάμε. Το μεγάλο όφελος σε αυτή την ιστορία είναι το εξής. Ότι με αυτόν τον τρόπο, με τα αυτόνομα όπλα, υπάρχει υψηλότερη αποτελεσματικότητα και δεύτερον, δεν υπάρχουν φέρετρα. Ναι, Το μεγάλο βέβαια. πρόβλημα των χωρών στους πολέμους, αν θυμάσαι, είναι τα φέρετρα. Ότι στέλνουν τα παιδιά μας να σκοτωθούν στο Περσικό. Το αμερικανικό αφήγημα της άρνησης είναι αυτό. Ότι από την άλλη μεταξύ είναι επαγγελματίες. Αυτοί που πάνε εκεί πέρα είναι επαγγελματίες, δεν είναι Ναι. φαντάρια. Έτσι. Ε, και έρχεται και σου λέει, ωραία, τι είναι το drone? Συγγνώμη, Χάρη, έχει αίσθηση πόσο μπορεί να κάνει ένα τέτοιο drone? Ξέρω, 5.000, 10.000, δεν κάνει 300 εκατομμύρια. Φθηνά δεν είναι? Αναλόγως στον drone. Αν είναι μόνο drone πλοήγησης και με μικρό φορτίο και με Ναι, ακτίνα, ξέρω, κάποιες εκατοντάδες ναι, χιλιόμετρα, είναι της τάξης των δεκάδων χιλιάδων πλέον. ναι. Δεν εννοώ ένα Τζάμπα εκατομμύριο. δηλαδή. Είναι Ναι, τζάμπα. ναι. Για πόλεμο είναι 50.000 ευρώ είναι Τα, αμεληταία τα, ποσότητα. τα drones που που χρησιμοποιούν στον πόλεμο στην Ουκρανία, που είναι κυρίως τηλεχειριζόμενα, δεν είναι αυτόνομα, Ναι. έχουν φτάσει πλέον να κάνουν πλέον, ξέρω εγώ, 1.000-1.500 ευρώ. Ναι, αυτό λέω. Αυτά είναι σαν τα drone Ναι, που κυκλοφοράμε εμεί. ναι, Άλλο ναι, λέω ναι. όμω. Το αυτόνομο drone το οποίο μπορεί να πετάξει, ξέρω εγώ, 1.000 χιλιόμετρα με μπαταρία και να. Αυτό είναι Ναι, γύρω κάνει στις... 50 χιλιάρικα. Είναι μία τάξη μεγέθους παραπάνω, ναι. Μια μισή Ναι, τάξη και, μεγέθους τι, παραπάνω. αυτό είναι ποσό δηλαδή. Δηλαδή το να σηκώσει Όχι, ο άλλο καμία σχέση. 100 drone να πάει τα ρίξει. Καμικάζι, πρόσεξε με Όχι, drone, όχι, καμία καμικάζι. σχέση. Τζαμπ. Και χωρίς θάνατο. Να Χωρίς πούμε και να σα- πέσει πιλότος. να πούμε για σύγκριση ότι ένας πύραυλος Patriot που Ναι, χτυπάει ένα στόχο, έτσι, ένα σωστό. αεροπλάνο. Ναι, Ένας πύραυλος Patriot κοστίζει 4 εκατομμύρια. αυτό πήγα να σου πω. Εάν αυτά τα Όχι κάνει όλο το drone. σύστημα, έτσι, ο πύραυλος Μόνο μόνος του πύραυλο, κάνει. ναι, μόνο αυτό Ναι, που φεύγει, ναι. Ναι, αυτό πήγα να πω. Ότι τη στιγμή που σηκώνει τα ντρονάκια και πάνε καμικάζι και δεν επιστρέφουν, γιατί αυτά δεν είναι για να επιστρέψουν, αυτά πέφτουν. ναι. Δεν είναι δηλαδή ότι του ρίχνει την μπαταρία και κάνει οικονομία και το γυρίζει πίσω, γιατί δεν έχει μπαταρία να γυρίσει πίσω. Γιατί να το γυρίσει πίσω, να κάνει οικονομία το ελικοπτεράκι. Λοιπόν, αυτά τα συστήματα μπορεί ξαφνικά να σηκώσουν ένα μήνο με 10.000 τέτοια, με 100.000 τέτοια, το οποίο είναι no cost. Το οποίο είναι low cost για αυτού.
όπως λες, και να σαρώσουν μια πόλη, μια χώρα, χωρίς, ξαναλέω, βάζω την ομοίη έκφραση, χωρίς φέρετρα. Ναι, αυτό είναι βασικό Αυτός είναι πλεονέκτημα, ναι. σαν να παίζεις ηλεκτρονικό παιχνίδι. Είναι. Δηλαδή, κάθεται σε ένα υπολογιστή, προγραμματίζει και λέει σηκωθείτε. Σαν να παίζει game, σαν να είναι gamer είναι. Δηλαδή, ο οποίος αυτός μπορεί να είναι στην Ουάσιγκτον, έτσι. Ναι, Ή ναι. μπορεί να είναι σε ένα αεροπλανοφόρο εδώ από κάτω. Έτσι. Παίζει drone, δηλαδή παίζει ηλεκτρονικό παιχνίδι, έτσι. Ένα τύπο, ένα κουμπιτερά. Αυτό είναι ο Ναι, ηλεκτρονικό πόλεμο. και δεν είναι όπως τα τηλεχειριζόμενα που έχει κέντρο ελέγχου που είναι, ξέρω εγώ, στα κάποια χιλιόμετρα μακριά. Μιλάμε για αυτόνομα που φεύγουν από ένα σημείο, μπορεί να μην έχουν καν στόχο, να τον πάρουν το στόχο στη διάρκεια της πτήσης. Να τον βρούνε μόνοι του. Όχι, όχι. Περίμενε. Δεν υπάρχει. Σήκω, σήκω, ξέρει τι πρέπει να κάνει. Εκεί που θα πα, ξέρει τι πρέπει να κάνει. Ό,τι βρει, ρίξε μόνο σου. Αποφάσισε εκεί. Ούτε καν στόχο δεν έχουν. Να δώσουμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, γιατί ίσως να φαίνεται λίγο περίεργο. Είναι η διαφορά του να έχει κάποιος στρατός αεροφωτογραφία μια συγκεκριμένη περιοχή με άρματα Ναι. μάχης μεταθωρακισμένα και να πει ότι ναι, στην τάδε συντεταγμένη είναι ένα άρμα μάχης. Η Ναι. διαφορά με τα αυτόνομα είναι ότι του λες πήγαινε κάπου γύρω από τη Λάρισα, Ναι. Και ψάξε για ξέρει τι πρέπει να άρματα κάνει. και Ναι. χτύπατα. Ναι. Ό,τι βρει, χτύπα. Ό,τι βρεις. Ό,τι Που βρει, σημαίνει χτύπα. ότι αν βρει κάτι που μοιάζει με στρατιωτικό άρμα, ένα ψυγείο, ξέρω εγώ, που κουβαλάει γάλατα, μπορεί και να το Δεν τον χτυπήσει. νοιάζει. Ναι, δεν τον νοιάζει. Εντάξει. Άκουμε λίγο χάρη. Επειδή είπες άρματα και επειδή όλοι φανταζόμαστε ότι τα αυτόνομα όπλα είναι μόνο drones. Αυτή τη στιγμή από ξηράς, ο πόλεμος από ξηράς πώς γίνεται. Ας το πυροβολικό που ρίχνει οι Οβίδες. Ο πόλεμος από ξηράς γίνεται με άρματα μάχης. Πώς γίνεται η κατάληψη ενός εδάφους. Πάει η αεροπορία, πάει το πυροβολικό και στο τέλος μπαίνει μέσα τα τεθωρακισμένα και οι άνθρωποι. Το πεζικό, σωστά. Ωραία. Τα τεθωρακισμένα θα είναι αυτόνομα, δηλαδή θα είναι ένα τάγκ χωρίς πλήρωμα. Και μάντεψε τα φαντάρια, η ράμπο, τα κομάντο, θα είναι ρομπότ κομάντο. Δεν το έχουμε. Ή σκυλιά κομάντο. Τα σκυλιά που χοροπηδάνε τα κύτταρα, τα έχεις δει. Κοιλιά έχουν, ναι. Έχουμε Σκυλιά που έχουνε. κάνουμε και τεστ στις διασώσεις. Ναι. Δηλαδή δοκιμάζονται στην έρευνα και διάσωση. Σήμερα λοιπόν, τα άρματα μάχης θα είναι ρομποτικά αυτοκινούμενα και αντί να έχουμε ένα καημένο παλικάρι από το Wisconsin, φτωχό λαϊκά στρώματα που κατατάχθηκε στο στρατό στις δικές δυνάμεις και παίρνει 20.000 το μήνα, 50.000 το μήνα και στέλνει στη φτωχή οικογένειά του και είναι ήρωας πολέμου, θα στέλνουμε ένα σκύλο ή ένα δίποδο, ένα τρίποδο, ένα τετράποδο, ένα οχτάποδο, δεν μας νοιάζει τι μορφή θα έχει, το οποίο θα έχει πάνω του συστήματα, πώς το λένε, επιβίωσης και το οποίο θα είναι μηχανή δολοφονίας. Θα είναι μηχανή δολοφόνος. Πάμε λοιπόν χάρη τώρα σε μια κομβική αλλαγή στην ιστορία του κόσμου. Μέχρι τώρα, καταρχάς να διευκρινίσουμε, γιατί θέλω να πάμε σε αυτό το φιλοσοφικό ζήτημα, περί πολέμου. Μέχρι τώρα, ποιος πατούσε τη σκανδάλη? Ακόμα και στα τηλεκατευθυνόμενα, ποιος πατούσε τη σκανδάλη? Ναι, Ο άνθρωπος. ναι. Μέχρι σήμερα είχαμε το εξής. Ο πόλεμος ήταν ανθρώπινη απόφαση, ανθρώπινη βούληση. Ακόμα και λάθος να γινότανε, ήταν ανθρώπινο λάθος. Είχαμε λοιπόν ανθρώπους με εργαλεία, ανθρώπους με συστήματα να πολεμάνε. Τη σκανδάλη εννοώ μεταφορικά, την πατούσε πάντα ο άνθρωπος. Αυτή τη στιγμή, για πρώτη φορά στην ιστορία, τη σκανδάλη την πατάει μία απόφαση που την παίρνει ένα νευρονικό δίκτυο αυτενεργούν, το οποίο με βάση κάποιες προδιαγραφές, εγώ θεωρώ ότι είναι και θολές οι προδιαγραφές, δεν τους νοιάζει, κρίνει εκείνη τη στιγμή real time, πώς είναι ο πιλότος ρε παιδί μου που με τα μάτια του βλέπει και λέει εδώ θα ρίξω. Αυτό δεν είναι ανθρώπινη απόφαση του πιλότου που θα ρίξει? Τώρα δεν έχουμε πιλότο. Έχουμε ένα σύστημα FES, το οποίο εκείνη τη στιγμή με βάση το input είναι κάμερες, αισθητήρες, θερμικά από εδώ, από εκεί, ένα μείγμα ραντάρ κτλ. Αποφασίζει και λέει καλημέρα, απελευθερώνω τη βόμβα. Χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση, χωρίς ανθρώπινη εντολή, χωρίς ανθρώπινη προτροπή.
Αυτό από μόνο του, ξαναλέω, είναι ένα ζήτημα ιστορικό. Ότι για πρώτη φορά έχουμε αυτόνομους δολοφόνους. Θα μου πεις πόλεμος. Ναι ρε φίλε, πόλεμος, αλλά Ναι, μια επισήμανση. Όταν λέμε τώρα, αυτό υπάρχει περίπου μια δεκαετία τώρα και τώρα είναι διαθέσιμο σαν όμως αυτό. Ενώ τεχνολογία, στην έτσι. ιστορία της ανθρωπότητας είναι τώρα. Ναι, αλλά η διαφορά είναι ότι τώρα έχει γίνει πάρα πολύ φθηνό, όπως είπες. Με Και, τα πολύ, drone και και με πιο όλα. μαζικό. Και πιο Πιο μαζικό. μαζικό. Και στο έδαφος, εκτός από τα drone δηλαδή, στο έδαφος υπάρχουν αντίστοιχα UGV, δηλαδή ρομποτάκια που κυκλοφορούν στο πεδίο της μάχης και διαλέγουν στόχους. Το οποίο Πολυβόλα δηλαδή, μόνα τους, έτσι. δεν μου λες, διάβαζα προχθές κάπου, δεν το μελέτησα όμως, έχεις ακούσει το σύστημα αντι-drone, τέτοιο drone, το Ναι, αρνητικό, το κένταυρος. ναι, Τι θέλω να πω. Φαντάσου λοιπόν αυτή τη στιγμή μια χώρα η οποία δεν έχει παράδοση στο στρατό. Δεν έχει αμυντική βιομηχανία, δεν έχει στρατιωτική βιομηχανία. Μια χώρα, ρε παιδί μου. Μια χώρα ναι. μικρή. Εννοώ χώρα κακορίζικη. Η οποία για κάποιο λόγο αναπτύσσει μια ομάδα ερευνητική επιστημόνων, ενώ κομπιουτεράδων. Και αναπτύσσει φτηνά drone τα οποία μπορούν να επιτεθούν και τα χειρίζεται. Δεν είναι αμυντική βιομηχανία αυτό, αυτό είναι πληροφορική βιομηχανία, είναι ρομποτική βιομηχανία αυτό. Και ξαφνικά υπάρχει μία διαφορά. Το να φτιάξει κάποιος, παράδειγμα, πυρηνική βόμβα, δεν μπορεί. Δεν μπορεί, δηλαδή η Ελλάδα αυτή τη στιγμή και να θέλει, ή μια χώρα, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, να φτιάξει πυρηνική βόμβα. Καταρχάς, μια εταιρεία δεν μπορεί να φτιάξει πυρηνική βόμβα. Δεν μπορεί, οικονομικά δεν μπορεί. Μόνο κράτη μπορούν. Επίσης, η πυρηνική βόμβα, η μελέτη, και συνήθως κλέβεται αυτή η τεχνολογία, αλλά δεν είναι. Πόσα κράτη έχουν πυρηνική βόμβα, ελάχιστα. Και Έτσι, και δεν υλικά. μπορούν να έχουν. Και υλικά συγκεκριμένα. Ναι, και υλικά και τεχνογνωσία και ανθρώπου και υποδομέ και εγκαταστάσει. Έτσι εύκολα φτιάξει πυρηνική βόμβα. Ωραία. Πόσο εύκολα φτιάχνει ένα στρατό από drones. Προσαρμόζει τη αγορά ντρονάκια που κάνουν 2.000. Αγοράζει 1.000 τέτοια, του προσαρμόζει και του λε φύγατε. Θα μου πει θα τα ρίξουν οι άλλοι κτλ. Ναι, πάμε σε ένα. Πώ λέγαμε παλιά, θυμάσαι χάρη που λέγαμε ο πόλεμο των άστρων. Ο διαστημικό πόλεμο. Ο πόλεμο μεταξύ Ανατολή και Δύση που γινόταν ψηλά. Λοιπόν, αλλάζει η εποχή και το ζήτημα είναι ποιο. Με φτηνά όπλα, με φτηνά υπτάμενα ή χερσαία ρομποτικά συστήματα, πάμε σε μια εποχή που βγαίνει ο άνθρωπος από τη συνάρτηση του πολέμου. Δηλαδή, έχουμε μια διεκδικούμενη περιοχή και κατεβαίνουν οι δύο χώρες να κατεβάσουν στρατό και στο στρατό χάρη δεν υπάρχουν φαντάροι, ούτε αξιωματικοί. Κατεβαίνουν υπτάμενα και χερσαία ρομποτικά και πολεμάνε. Δεν είναι video game. Δεν Ναι. πάμε σε video game καταστάσεις. Δηλαδή, κατεβαίνουν ρομποτικά συστήματα κεντρών και πολεμάνε. Και αντιαεροπορικά και πώς το λένε, και πυροβολικό, το οποίο το πυροβολικό επίσης νετάρει, κεντράρει το στόχο, τον drone που έρχεται ή τη βόμβα που έρχεται ρομποτικά, ενώ με τεχνητή νοημοσύνη. Και, Πόσο ρεαλιστικό είναι αυτό το σενάριο να το έχουμε και. σύντομα. Ήδη το έχουμε, δεν είναι ότι δεν το έχουμε. Όχι, ενώ Απλά δεν. μόνο, πρόσεξε με, όχι ήδη το έχουμε, τώρα το έχουμε Ναι, επιτύχει. κάπως έτσι πάει. Πολύ σύντομα θα το έχουμε. Δηλαδή, Γ- θα υπάρχουν επιτελείς από πίσω, οι οποίοι είναι στους υπολογιστές πάνω, και θα διεξάγεται στο πεδίο της μάχης, γιατί πάντα υπάρχει πεδίο μάχης. Στο πεδίο μάχης θα κατεβαίνουν ρομπότ. Και θα Ναι, παίζουν, δηλαδή, σαν να λέμε ποδοσφαιρικός αγώνας, ρε παιδί μου, που παίζουν, πώς το λένε, που παίζουν 11 και 11 ρομπότ. κοίταξε, αυτό που ο βασικός, ο πυρήνας δηλαδή αυτής της κουβέντας είναι αυτό που λέμε το liability. Το ποιος είναι υπεύθυνο για τη συγκεκριμένη πράξη. Να θυμίσουμε ότι Α, η ευθύνη, ναι, αυτό αλλά. ισχύει και στο αμυντικό κομμάτι. Έτσι. Δεν είναι μόνο ποιος πατάει τη σκανδάλη για να σκοτώσει κάποιον. Είναι και αυτός που αμήνεται. Δηλαδή, ας Περίμενε. πούμε, τα αντιαεροπορικά συστήματα που έχουν, ας πούμε, οι φρεγάτες είναι 99% αυτοματοποιημένα. Δεν είναι κάποιος που πατάει κουμπάκι για να πετάξει πυράβλους. Αυτό. Νετάρι και ρίχνει, ναι. Δηλαδή το σύστημα θα αποφασίσει αν θα επιβιώσει το πλοίο ή όχι. Ναι.
Από μόνο του, έτσι. Δηλαδή είναι τόσο αυτοματοποιημένα τα συστήματα αυτά που αποφασίζει από μόνο του αν ο στόχος αυτός είναι στόχος και δεν είναι, ξέρω εγώ, γλάρος, είναι drone και δεν είναι γλάρος, ότι θα στοχεύσει το συγκεκριμένο, ότι θα του δώσει προτεραιότητα αντί κάποιον άλλο στόχο, ότι θα ρίξει το τάδε βλήμα και ότι θα το παρακολουθήσει μέχρι να το χτυπήσει. Αν δεν το καταφέρει, μπορεί να βουλιάξει φεργάτα, ας πούμε, έτσι. Θέλω να πω, παίζει και στην ανάποδη, ότι το Ναι, θέμα ναι, του ναι, ναι, liability, αν ναι, θα ναι. προστατεύσει ή όχι το πλήρωμα. Επίσης, δύο επισημάνσεις. Η μόνη διαφορά και το σκαλοπάτι που έχει να λυθεί σε τεχνικό επίπεδο στο αν θα έχουμε τελείως αυτόνομα οπλικά συστήματα τύπου drone από τα τηλεχειριζόμενα είναι μόνο η επεξεργαστική ισχύ. Ο λόγος δηλαδή που δεν έχουμε ένα πάρα πολύ ισχυρό AI στα drone των 5.000 ευρώ είναι μόνο ότι κοστίζει πολύ ακόμα το hardware. Σιγά σιγά αυτό κλείνει η ψαλίδα, έτσι. Δηλαδή μόλις καταφέρουν να βάλουν στα drone αυτά κάποιους μεγάλους επεξεργαστές τύπου GPU, σαν για αυτούς που έχουν ας πούμε οι πυράβλοι Cruise, αυτομάτως η δουλειά των πυράβλων Cruise που έχουν ακτίνα δράση 1500 χιλιόμετρα και δουλεύουν μόνοι τους, δεν παίρνουν ούτε καν στόχο ούτε τίποτα, θα μπει στα drone αυτά που πετάνε που είναι στη βαλίτσα μας. Θέλω να πω, είναι πιο πολύ τεχνικό το θέμα το πόσο έξυπνα είναι αυτά τα όπλα και πόσο αυτόνομα είναι. Σιγά σιγά θα γίνονται όλο και πιο αυτόνομα. Και το δεύτερο σχόλιο είναι σχετικά με το πόσο αθώες είναι αυτές οι εταιρείες. Τώρα έχω αφήσει εδώ στην οθόνη και φαίνεται ένα άρθρο από το Reuters για την OpenAI. Προφανώς και θέλουν να εμπλακούν στην αμυντική βιομηχανία, έτσι. Τα πιο πολλά λεφτά στον πλανήτη δεν πάνε πουθενά άλλου, στην αμυντική βιομηχανία πάνε. Ούτε στη φαρμακοβιομηχανία, ούτε πουθενά. Η αμυντική βιομηχανία έχει τα περισσότερα λεφτά. Οι εταιρείε λοιπόν αυτές, όταν κάνουν ανάλυση, ξέρω εγώ, στοιχείων ή ανάλυση στόχων κτλ. Φυσικά και εμπλέκονται άμεσα στην πράξη που θα κάνει το drone ή ο πύραυλος ή οτιδήποτε. Γιατί ένα πρόβλημα που έχουν να λύσουν οι στρατιωτικοί είναι να κάνουν ανάλυση και εκτίμηση του στόχου. Όταν λοιπόν χρησιμοποιούν το Cloud ή το OpenAI ή οποιοδήποτε άλλο σύστημα για να κάνουν εκτίμηση αν στο τάδε κτίριο είναι ο συγκεκριμένος στόχος ή όχι, αυτό σημαίνει ότι το σύστημα θα τους πει ρίξε τη συγκεκριμένη πολυκατοικία ή άφησέ την, που μπορεί να έχει μέσα άλλους 300 αμάχους. Προφανώς και εμπλέκονται οι εταιρείε όταν μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι ανάγκη δηλαδή να είναι το σύστημά τους μέσα στον πύραυλο, απλά να είναι μέσα στη διαδικασία του decision. Έτσι. Είναι λίγο υποκριτικό δηλαδή το να λένε οι εταιρείε ότι εγώ δεν ασχολούμαι. Μάλιστα, πριν εδώ είχα. Εδώ είναι αυτό που δείξαμε πριν. Εδώ είναι ένα άλλο που βγήκε επίσης τώρα ένα άρθρο που λέει ότι οι εταιρείε υποστηρίζουν ας πούμε την αντίρρηση της Anthropic σε σχέση με το Πεντάγωνο γιατί εμείς δεν θέλουμε να εμπλακούμε σε αμυντικό AI και τέτοια πράγματα. Ναι. Το επόμενο άρθρο. Η Anthropic είναι πίσω στις διαπραγματεύσεις με το Πεντάγωνο. Είναι αυτό που έλεγες πριν Οι ότι διαπραγματεύσεις, ρε Χάρη, δεν έχουν έρθει ακόμη στη Σκόπια. Συζητάνε οι Μπήκανε, άνθρωποι. μπήκανε μέσα οι μέτοχοι της εταιρείας και λένε κοίταξε να δεις, εντάξει, ωραίο είναι αυτό για βιτρίνα, να λέμε ότι εμείς είμαστε λίγο πιο ηθική εταιρεία, αλλά μην χάσουμε και το συμβόλαιο, ας πούμε, με το Πεντάγωνο. Γιατί πρακτικά το Πεντάγωνο, η Αμερικανική ας πούμε, κυβέρνηση, εντάξει, τι να κάνει, δεν πρόκειται να τους κλείσει φυλακή, θα τους κόψει το συμβόλαιο. Η εταιρεία προφανώς και θεωρεί πολύ πιο σοβαρό να χάσει το συμβόλαιο παρά να ε, συλλάβει, ξέρω εγώ, το FBI τον Altman ή τον Amodei ή οποιονδήποτε. Το συμβόλαιο τους ενδιαφέρει. Που σημαίνει ότι η εταιρεία δεν πρόκειται ποτέ να χάσει τη σύμβαση. Ειδικά όταν υπάρχουν άλλες εταιρείες δίπλα που τρέχουν να καλύψουν το κενό. Όπως η OpenAI. Προφανώς και θα μπουν μέσα σε αυτά τα συμβόλαια. Εγώ δεν περιμένω από τις εταιρείε να βάλουν από μόνες τους φρένο σε αυτό το πράγμα. Αυτό πρέπει να γίνει από τους υπόλοιπους τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν θα είναι από τους πελάτες, θα είναι από τους μετόχους, θα είναι από τους επιστήμονες που δουλεύουν μέσα σε εταιρείε, δεν ξέρω. Η εταιρεία ως εταιρεία δεν έχει κανένα λόγο να χάσει το συμβόλαιο. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Και γι' αυτό και τα βλέπω με επιφύλαξη αυτά τις
ας πούμε την προβολή, την υπερπροβολή μάλλον του ότι οι εταιρείες αυτές έχουν και ηθικές, ας πούμε, ευαισθησίες. Μια χαρά δουλεύουν εδώ και χρόνια με όλους τους στρατούς, όχι μόνο με το Πεντάγωνο, έτσι, για να Χάρη, είμαστε... να βάλουμε τα πράγματα στην πραγματική τους διάσταση. Λοιπόν, αναφορικά με την τεχνολογία. Οι τρεις μεγαλύτερες εφευρέσεις του 20ου αιώνα, οι τρεις μεγαλύτερες εφευρέσεις και τεχνολογικές έτσι, εκρήξεις του 20ου αιώνα ήταν η πληροφορική, τη δεκαετία του 40 που ξεκίνησε, η διαστημική τεχνολογία και το ίντερνετ. Αυτές δεν είναι οι τρεις μεγαλύτερες τεχνολογικές εξελίξεις. Λοιπόν, πάμε. Υπολογιστής. ENIAC. Ο ENIAC, θυμάσαι τι χρήση ήταν εκεί, γιατί χρηματοδοτήθηκε Ναι, από το το... το έχουμε πει, ναι. Ο ENIAC ήταν για να γίνουν, πώς το λένε, να τρέξουν σενάρια για την πρώτη πυρηνική βόμβα της Χιροσίμα. Ναι. Και η πυρηνική τεχνολογία, να τη βάλουμε και αυτή που είναι μια εξέλιξη. Και πιο πριν υπολόγιζε τροχές πυροβολικού. Μπράβο. Τώρα, όσον αφορά το διάστημα, θυμάστε τη δήλωση του 61 του Προέδρου του JFK μεταξύ πολέμου Αμερικής και Δύσης, ενώ Αμερικής και Σοβιετικής Ένωσης τότε, με τον πόλεμο, ποιος θα φτάσει πρώτος στο φεγγάρι, το ένα τ' άλλο. Ήταν εθνική, ήταν στρατιωτική η λόγη όπου χρηματοδοτήθηκε η NASA τόσο ισχυρά για να μπορέσει η πρώτη μετά τη Λάικα και μετά τον Γκαγκάριν, γιατί οι άλλοι είχαν τη Λάικα και τον Γκαγκάριν. Οι Αμερικάνοι είχαν τον Τζον Γκλεν, τον πρώτο άνθρωπο σε τροχιά, και το εμβληματικό σημείο ήταν ποιος θα καρφώσει το κοντάρι της σημαίας στη Σελήνη. Το κάρφωσε το 69 η Αμερική με το Apollo 11. Και αυτό ήταν χρηματοδότηση στα πλαίσια. Και μην πάμε μακριά. Ο μπαμπάς του ίντερνετ, Χάρη, ποιος ήτανε? Το ARPANET. Τι ήταν το ARPANET? Στρατιωτικό δίκτυο. Στα πλαίσια πάλι του ψυχρού πολέμου. Μην κοροϊδευόμαστε. Τα έχει πει ο Ηράκλειτος εκατομμύρια χρόνια πριν. Χιλιάδες χρόνια πριν. Πατήρ πάντων πόλεμος. Αυτό ζούμε και τώρα. Πατήρ πάντων πόλεμος. Η διαφορά είναι αυτή τη στιγμή ότι μέχρι τώρα οτιδήποτε συζητάμε γινόταν από κρατικές δομές, όλες οι εξελίξεις, τα πυρηνικά, τα διαστημικά, τα πληροφορικά κτλ. Γινόταν από κρατικές δομές, ακόμα και το πανεπιστήμιο που δούλεψε τον ENIAC, τα ερευνητικά κέντρα, κρατικά ήτανε, κρατικές χρηματοδοτήσεις, αυτό εννοώ κρατικές δομές, κρατικές χρηματοδοτήσεις. Σωστά. Θυμάστε Ναι. το DARPA. Τι είναι το DARPA? Το DARPA έχει χρηματοδοτήσει τεχνητή νοημοσύνη σε όλα τα επίπεδα με του διαγωνισμού κτλ. Το DARPA έχει χρηματοδοτήσει στη δεκαετία 60, 70, 80, χρηματοδοτούσε την έρευνα στην τεχνητή νοημοσύνη. Και ακόμα το κάνει. Και ακόμα το κάνει. Και το DARPA είναι defense, είναι του Υπουργείου Defense. Αμήνης. Είναι Ναι, ναι. χρηματοδοτήσει στρατιωτικέ. Δεν είναι ερευνητικέ χρηματοδοτήσει. Δεν είναι στα πλαίσια του πολιτισμού και τη ανάπτυξη τη τεχνολογία. Το, Είναι για στρατιωτικό σκοπό. Όταν λοιπόν σε το, χρηματοδοτώ και σου λέω πάρε παιδί μου 50 δις να δουλέψεις σε αυτή τη καινοτομία που σκέφτεσαι, και εγώ είμαι του Υπουργείου Αμήνης, δεν είναι αυτονόητο ότι αυτά που θα βγάλεις θα τα πάρω πρώτος εγώ? Τι το, το, συζητάμε τώρα? το DARPA έχει το DARPA Challenge που είναι για Μπράβο. ρομποτική. Υπάρχει ακόμα. Βέβαια, βέβαια. Ακόμα Και γίνεται το DARPA Challenge. ναι, ναι, βέβαια. Έχει βραβείο, δεν ξέρω πώς είναι, 7-8 εκατομμύρια δολάρια, κάτι τέτοιο, που οι εφαρμογές μπορεί να φαίνονται ότι είναι άλλες. Ας πούμε, έχουν DARPA Challenges για rescue robotics, για διασωστικά ρομπότ. Ναι, ναι, για κοινωνικό σκοπό. Ναι, για πυροσβέσια, ας πούμε. Αλλά Ναι, όταν ναι. έχεις ένα ρομπότ, το οποίο είναι αυτά τα Atlas της Boston Dynamics, τα οποία Μπράβο. μπαίνουν και ανοίγουν πόρτες και σπάνε παράθυρα και κουβαλάνε θύματα έξω από φλεγόμενα κτίρια, Είναι... προφανώς η αμέσως επόμενη εφαρμογή είναι στο πεδίο της μάχης. Να σπάρει κεφάλια. Ναι, δεν Ναι, είναι... ισχύει. Απλά να βάλουμε αυτή την παράμετρο, γιατί αυτή τη στιγμή η μόνη διαφορά είναι ότι η τεχνολογία με τα σχηματιστικά αυτή τη στιγμή έχει φύγει σε κάποιο βαθμό από τα μεγάλα πανεπιστήμια και από τα μεγάλα ερευνητικά κέντρα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ο ρόλος, ο κεντρικός ρόλος δεν διαδραματίζεται στα μεγάλα πανεπιστήμια, όπως γινόταν στο παρελθόν. Διαδραματίζεται στις μεγάλες εταιρείες. Και οι μεγάλες εταιρείες αυτή τη στιγμή τι έχουν καταφέρει?
να έχουν. Εν τω μεταξύ, χάρη να βάλουμε κι άλλο ένα συμπαράμετρο το οποίο δεν το έχουμε πει ποτέ. Ε, ο μετασχηματισμός του πλανήτη δεν γίνεται τώρα. Ο μετασχηματισμός του πλανήτη έγινε τη δεκαετία του 90 και του 2000 με τις εταιρείες που γιγαντώθηκαν λόγω ίντερνετ. Οι εταιρείες που γιγαντώθηκαν λόγω ίντερνετ είναι οι πολύ συγκεκριμένες κυρίες. Είναι η Amazon, είναι η Google, είναι η Meta, το Facebook, είναι η, πώς το λένε, είναι οι πλουσιότεροι άνθρωποι στον κόσμο. Δηλαδή, ο Τζεφ Μπέζος τι είναι, γιατί ο Elon Musk τι είναι, έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν το ίντερνετ με τα δεδομένα και ήλεγχαν τα social media κτλ. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι χάρη οι οποίοι ελέγχουν σήμερα την τεχνητή νοημοσύνη. Και πάντα από πίσω υπάρχει μια Microsoft, η οποία ελέγχει αυτή τη στιγμή την OpenAI και δεν ξέρω τι άλλο ελέγχει. Ή μια Amazon. Δεν είναι πάνω από 7-8 εταιρείε. Οι μεγάλες κυρίες όπως λέμε, γιατί είναι όλες Ναι. θηλυκές. Είναι οι μεγάλες κυρίες. Κάποτε Έτσι. ήταν, κάποτε αυτοί που είχαν τον έλεγχο, όπως λες, ήταν οι εταιρείε που φτιάχναν ουσιαστικά τα κυκλώματα, τα Μπράβο. ψηφιακά. Σήμερα είναι αυτές που έχουν Τα data. λογισμικό, όχι λογισμικό γενικά, ξέρω εγώ, Windows και εφαρμογές γραφείου, ειδικά λογισμικό που στείνεται αυτή τη στιγμή το AI που θα τρέχει τα επόμενα 10-20 χρόνια. Ναι, οι οποίες είναι οι ίδιες εταιρείες όμως, οι οποίες ήλεγχαν το ίντερνετ. Ναι, Αυτοί ναι, που ήλεξαν το ίντερνετ είναι αυτοί που ελέγχουν την τεχνητή νοημοσύνη. Και ένα βασικό στοιχείο είναι ότι έχουν λεφτά, έχουν τα χρήματα, είναι κοντά στην κουλτούρα, επειδή λογισμικό το ένα, λογισμικό και το άλλο. Και επίση το ακόμα σημαντικότερο χάρη είναι ότι έχουν τα data. Έχουν ναι, τα data. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι data. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι μόνο ικανότητα, βαθιά μάθηση. Η βαθιά μάθηση πού γίνεται. Πάνω μου εμένα, πάρε με μελετή σε μένα. Οι αλγόριθμοι του deep learning, όλο το παιχνίδι, θέλω να μην ξεχνάμε χάρη το εξή. Καλή τεχνολογία generative. Το GPT τι σημαίνει? Generative είναι το G. Το TAF είναι η αρχιτεκτονική transformer που ανακαλύψαν τα παλικάρια της Google, όχι τυχαία, τα 8 παλικάρια της Google. Και το P που συζητάμε τώρα, το χάρη, το P τι είναι? Pre-trained. Pre-trained. Τα μοντέλα αυτά, τα γλωσσικά μοντέλα είναι τα πολυτροπικά μοντέλα, όχι μόνο τα γλωσσικά. Τα πολυτροπικά μοντέλα είναι pre-trained. Είναι προεκπαιδευμένα και μεταεκπαιδευμένα μετά από τη Το ροή οποίο ναι, το οποίο σε data. σιγά σιγά αυτό προσπαθούν να το κάνουν λίγο, να είναι λίγο περισσότερο online, γιατί πλέον δεν τους φτάνουν τα δεδομένα για pre-train και δεν τους φτάνει και ο χρόνος ουσιαστικά. Εντάξει, και ουσιαστικά μην ξεχνά ότι το meta-train, την ώρα που δουλεύει, δηλαδή το real-time training, έχει να κάνει ότι εγώ είμαι άνθρωπο, έχω την ανθρώπινη κρίση και την ώρα που μου δίνει μια απάντηση, εγώ την αξιολογώ και σου λέω δώσω μου και αυτό, δώσω μου εκείνο, δώσω το άλλο. Οπότε υπάρχει βελτιστοποίηση από άνθρωπο. Ναι, Οπότε ξαναγυρνάμε στη φιλοσοφία των expert systems. Τι κάναμε στα print data? Στο pre-training, τα δεδομένα είναι ανθρωπογενή. Α πούμε, πριν 5 χρόνια, το 95% των δεδομένων που ταΐσαμε το GPT για να εκπαιδευτεί και να παράξει τα αποτελέσματα που παράγει ήταν ανθρωπογενή δεδομένα. Κείμενα, εικόνες, ήχο, βίντεο, ανθρωπογενή. Σήμερα όχι μόνο δίνουμε τα data προεκπαίδευσης, αλλά τα αποτελέσματα της εκπαίδευσης, δηλαδή οι απαντήσεις του μοντέλου, αξιολογούνται κάθε φορά που εμείς του διορθώνουμε μία απάντηση. Αυτό τι κάνει? Μαθαίνει από μας, από experts δηλαδή, από ανθρώπους, το λάθος του και επαναεκπαιδεύεται. ναι. Και επίση να πω κάτι καταρχήν για το θέμα του κόστους που είπες. Ε, Σαν υποσημείωση, το SDI, το πρόγραμμα του, αυτό που λέμε το πόλεμο στον Άσον δεκαετία του 80, απέτυχε. Δεν φτιάχτηκε τελικά. Λένε, σύμφωνα Γιατί με τι θέλουν να εκτιμήσεις, φτιάξουν? ότι κόστησε. Τι θέλουν να φτιάξουν? Θέλω να φτιάξουν Διαστημικούς ουσιαστικά, σταθμούς να πώς πυροβολάνε? λέμε, πώς λέμε σήμερα τα anti-drone συστήματα. Ας το φανταστούμε αυτό σε επίπεδο συστημάτων σε τροχιά που χτυπάνε δορυφόρους και Ναι, βαλιστικούς ναι, ναι. πυράβλους. Διαστημικές βάσεις να φτιάξουν απ' έξω. Όχι βάσεις, δορυφόρους, δορυφορικά συστήματα με Ναι, ναι, λέιζερ ναι. σε Σε τροχιά τροχιά. που θα χτυπούσαν βασικά βαλιστικούς πυράβλους ή άλλους δορυφόρους. Γιατί απέτυχε αυτό? Καταρχήν το θέμα του κόστους. Λένε κατά εκτίμηση ότι αυτό κόστισε μόλις 50 με 70 δις γενικά, που Μόνο. θεωρούνταν, ναι, και θεωρούνταν ότι ήταν τεράστιο το νούμερο τότε. Σήμερα Ω. λοιπόν έχουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες να έχουν δεσμευτεί, δεν ξέρουμε κατά πόσο ισχύει όχι, ότι θα δώσουν 500 δις στις 5 εταιρείε
τον AI για να αναπτύξουν τα συστήματά τους. Μιλάμε για 10 φορές πάνω για κάτι Ναι. το οποίο είναι υποτίθεται όχι μόνο αμυντικής χρήσης, έτσι. Και ξέρει ποιο είναι το ωραίο, Χαρή, έτσι. Ότι εκείνη την εποχή τα 50 δι ποιο μπορούσε να τα δώσει. Ναι, 5 χώρες μπορούσαν να δώσουν 50 δι. ναι, ναι. Σήμερα Και, ποιο μπορεί να δώσει 500 δι. Ο ναι, Elon Musk μόνο του τα δίνει. Ένα όχι. παλικάρι μόνο του, ένα Ναι, παλικάρι μόνο του Elon Musk έχει περιουσία 800 δι. ναι, ναι. Και Και πάει για 3. ο λόγος που απέτυχαν τότε ήταν κυρίως ότι δεν είχαν ακόμα επεξεργαστική ισχύ αρκετή για να φτιάξουν τα συστήματα αυτόματου ελέγχου των λέιζερ. Αν δηλαδή αυτό φτιαχνόταν σήμερα, μια χαρά θα το φτιάχναν και πολύ πιο φθηνά. Θέλω να πω, ήταν και θέμα χρόνου, δεν ήταν μόνο θέμα τεχνολογίας. Ήταν όμως και θέμα τεχνολογίας. Σήμερα αυτό που έχουμε είναι ότι έχουμε πολύ περισσότερα χρήματα διαθέσιμα, έχουν δηλαδή συγκεκριμένες χώρες και άνθρωποι, όπως λες, πολύ περισσότερα χρήματα διαθέσιμα, οπότε το θεωρώ θέμα χρόνου να φτιαχτούν αυτά που θέλουν να φτιάξουν. Δεν είναι ζήτημα αν θα βρούμε τα λεφτά. Και επειδή λέμε μόνο τα αρνητικά, να πω και ένα παράδειγμα από χθες το έκανα αυτό και έχει σχέση με το online που λες, το post-training. Χτες έψαχνα κάποιες πληροφορίες γιατί θέλω να δω τέλος πάντων πώς μπορεί να υλοποιηθεί ένα ειδικό μοντέλο για νευρονικά δίκτυα, ενός νευρώνα μάλλον, πάρα πολύ ρεαλιστικό, δηλαδή σε βιολογικό επίπεδο, λεπτομέρεια. Και ήθελα να το φτιάξω, να δω ότι δουλεύει σωστά και μετά να δω αν αυτό μπορεί να υλοποιηθεί σε κάποιο μικρό, δηλαδή σε κάποιο Raspberry ας πούμε. Αντί λοιπόν να φάω εγώ 2-3 μήνες να κάνω αυτή τη δουλειά, λέω δεν τσεκάρω τι θα μου πει το μηχάνημα. Μου βγάλε λοιπόν μια περίληψη μετά από πολλές ερωτήσεις και ξανά ερωτήσεις και διευκρινήσεις κτλ. Μου βγάλε μια εκτίμηση 25 σελίδες, οι οποίες εντάξει μπορεί και να μην είναι ακριβώς τα νούμερα σωστά, αλλά μια εκτίμηση, μια τάξη μεγέθους την έβγαλε. Και αντί να φάω εγώ 3 μήνες, ας πούμε, έφαγα μισή ώρα. Έτσι. Επιταχυντή. Και αυτό έχει να κάνει με το online που λες, με το online training, γιατί κάθε φορά, αν πάω δηλαδή και το ρωτήσω από την αρχή, πες μου πώς θα λύσω το τάδε πρόβλημα, θα κατεβάσει ό,τι να είναι. Αν όμως αυτό κάθε φορά το ρωτάς πιο συγκεκριμένα και πιο συγκεκριμένα και έχει και από κάτω και τα χεράκια που λένε αν αυτό που σου απάντησε ήταν καλό ή όχι, αυτό είναι feedback για το σύστημα. Όσο παίρνει feedback από το χρήστη, βελτιώνει την επόμενη απάντηση. Ναι. Έτσι. Και Και αυτό το έτσι. σύνολο, και το σύνολο της νοητικής του αντίληψης Ναι, πίσω. ναι. Και Όχι αυτό μόνο, δεν σιγά, βοηθάει μόνο εμένα. αυτό σιγά σιγά θα βελτιώνεται. Τώρα, πώς κολλάει αυτό με τα απλικά συστήματα που λέμε. Καλός ή κακός βελτιώνεται σε όλες τις εφαρμογές. Δηλαδή και τα απλικά συστήματα θα αρχίσουν να γίνονται το ίδιο καλά. Αν 10 φορές χρησιμοποιηθεί ένα όπλο και γίνει αξιολόγηση ότι τις 3 φορές χτύπησε λάθος στόχο, την επόμενη φορά θα το φτιάξουν έτσι ώστε να μην χτυπήσει 3 λάθος στόχους, να χτυπήσει 2 λάθος στόχους, ας πούμε. Έτσι δουλεύει δυστυχώς η Εντάξει, διαδικασία, έτσι δουλεύει ο κόσμος, ρε Χάρη. Έτσι δουλεύει ο κόσμος. παρότι οι εταιρείε. Όχι, εντάξει, Σου κασίζει το κεφάλι. πόλεμοι δυστυχώς θα υπάρχουν πάντα. Αλλά το θέμα είναι ότι να είμαστε λίγο υποψιασμένοι, μην βασιζόμαστε στο τι λέει κάθε εταιρεία, γιατί όπως είπα πριν, η κάθε εταιρεία ασχολείται με αυτό που κάνει η εταιρεία, δεν ασχολείται με το να βάλει κανόνες στο AI. Αυτό που δείχνω εδώ κάπως η ώρα είναι μια ανακοίνωση που βγάλαμε στην ΕΠΕ. Είναι μια συνάντηση που έγινε στην Εθνική Επιτροπή για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου το Φεβρουάριο, που είχε καλέσει φορείς για ακρόαση. Και είχε μέσα διάφορους φορείς και για ανθρώπινων δικαιωμάτων και από την νομική πλευρά και από την πλευρά της πληροφορικής κτλ. Και έγινε συζήτηση για διάφορα τέτοια θέματα. Για θέματα διαφάνειας, για θέματα λογοδοσίας, για ποιες είναι οι καλές πρακτικές, ποιες προτείνουμε σαν προϋποθέσεις για να δουλεύει αυτό το alignment που λέμε, δηλαδή όντως να εξυπηρετεί τους σκοπούς του ανθρώπου, να έχει θέματα safety critical διασφαλίσεις, διάφορα τέτοια πράγματα. Θέλω να πω, αρχίζει η κουβέντα και με φορείς που δεν έχουν σχέση με πληροφορική. Άνθρωποι που έχουν να κάνουν με το θεσμικό επίπεδο. Νομικοί φορείς. Προφανώς η πολιτεία, έτσι. Και εγώ θεωρώ ότι ήδη έχει αργήσει κιόλας. Δεν είναι. Ήδη δηλαδή τρέχουν πράγματα που πολλές από αυτές τις κουβέντες που κάνουμε εδώ φαίνονται παροχημένες. Σαν αντικείμενο, ήδη δηλαδή θα έπρεπε να ξέραμε
να έχουμε μια εικόνα και να έχουμε κάποιες βασικές αρχές και κάποιες οδηγίες τέλος πάντων από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και όχι να περιμένουμε σε 1,5 χρόνο αν και όταν θα εφαρμόσουμε το AI Act. Σε 1,5 χρόνο θα είναι τόσο διαφορετικά τα πράγματα που πάλι θα είναι εκτός τόπου και χρόνου. Τώρα που είπες alignment, θυμήθηκα αυτό που διάβαζα χθες, ότι βγαίνει ο Υπουργός Άμυνας και το αφήγημα που επιτάσσει, alignment σημαίνει στα ελληνικά ευθυγράμμιση. Ναι. Και είναι μια βασική δομική έννοια στο AI για την ευθυγράμμιση του συστήματος λειτουργίας των συστημάτων AI με τις ανθρώπινες αξίες, με το ανθρώπινο αξιακό σύστημα. Οπότε θεωρούμε ότι θα πρέπει να λειτουργεί προς όφελος ανθρωπότητας κτλ. Το φιλοσοφικό ερώτημα είναι, ο άνθρωπος λειτουργεί υπέρ της ανθρωπότητας ή λειτουργεί υπέρ του κέρδους, υπέρ της εξουσίας και υπέρ της ισχύως μιας χώρας ή μιας άλλης χώρας? Αυτό είναι Ξεκινήσουμε το από εκεί. βασικό. Αυτό είναι το βασικό Δεύτερον, πρόβλημα. Ναι. ξέρεις, τώρα που είπες align, ξέρεις ποια είναι το αφήγημα που είπα? Εθνική ευθυγράμμιση. Ζήτησε το Πεντάγωνο από την Anthropic να ευθυγραμμιστεί εθνικά. Κρατικά Ναι. δηλαδή, με τα συμφέροντα των ΗΠΑ. Και έρθει και σου λέει ότι εμείς, μα δες τώρα αφήγημα το οποίο δεν σηκώνει δύσκολα απάντηση. Εμείς χρησιμοποιούμε τα συστήματα για νόμιμους σκοπούς. Τι πρόβλημα έχεις? Δεν είναι νόμιμο ένας στρατιώτης να σκοτώνει? Νόμιμο είναι. Σε όλες τις χώρες, και εδώ είναι, παντού είναι νόμιμο. Τι πρόβλημα έχεις? Μα αυτόνομα όπλα, τι εννοείς αυτόνομα όπλα? Σκοτώνουν εχθρούς. Όταν έχεις την έννοια του εχθρού και είναι OK να πατάει το κουμπί ο αξιωματικός και δεν είναι OK να πατάει το κουμπί το drone, έρχεται και σου λέει άλλος, ρε φίλε, πας καλά. Είναι εχθρός. Δεν είναι νόμιμο να επιτεθούμε στον εχθρό ή να αμυνθούμε από τον εχθρό? Είναι νόμιμο. Σε όλες τις χώρες του κόσμου είναι νόμιμο. Δηλαδή αυτό είναι αφήγημα. Από τη στιγμή που ορίσαμε κράτη, χώρες κτλ., από τις σπηλιές εννοώ, που ορίσαμε ότι αυτή η σπηλιά είναι δικιά μου και αυτή είναι ξένη, όταν επιτίθεται ο διπλανός συνοικισμός στη δική μου σπηλιά, είμαι υποχρεωμένος μέχρι τελευταίας ρανίδας, λέμε εμείς, έτσι. Δεν υπερασπίζομαι την πατρίδα μέχρι τελευταίας ρανίδας του αίματός μας. Ωραία, έρθει και σου λέει ο άλλος, ρε φίλε, τι θες? Έχουμε πόλεμο. Εθνικά συμφέροντα. Διακυβεύονται εθνικά συμφέροντα. Στο Ιράν, τι πρόβλημα έχει? Εμείς τα αποφάσισε αυτό οι νόμιμοι εκλεγμένοι. Λέει, είναι περίεργο όλο αυτό. Και επίσης πιο περίεργο, χάρη ειλικρινά, είναι ότι ζούμε τη στιγμή που μια εταιρεία κερδοσκοπική με χρηματοδότες πάει να βάζει ηθικό ρυθμιστικό πλαίσιο σε ένα κράτος. Δηλαδή, αυτό εμένα, χάρη, δεν χωράει στο αντιληπτικό μου φάσμα. Δεν χωράει. Ναι, Μία δεν χωράει γιατί εταιρεία, δεν μία ισχύει. Δεν στέκει. εταιρεία, μία εταιρεία που έχει υπογράψει σύμβαση με την ΗΠΑ, μία εταιρεία, όχι μια ΜΚΟ ή ένας φορέας, μία εταιρεία λέει στην ΗΠΑ ότι ξεπερνάτε τα όρια. Ξεπερνάτε Ναι. τα όρια. Μια εταιρεία λέει στο κράτος. Και εμείς τώρα συζητάμε χρόνια ότι πρέπει τα κράτη να σοβαρευτούν Ναι. και να μπουν θεσμοί και φορείς, ο ΙΕ, από εδώ, από εκεί, η Ευρώπη, η Ρωμανία, να βάλουμε ρυθμιστικό πλαίσιο στις Ναι. εταιρείες. Ναι. Είναι σκληρό και αυτό που ζήσαμε, έτσι. Να συμπληρώσω κάτι γιατί πρέπει να κλείσουμε κιόλας. Ναι. Κάτι που δεν είναι και πολύ ευχάριστο, αλλά δυστυχώς δεν έχει να κάνει με AI. Στην αξιολόγηση στόχων που κάνουν οι στρατιωτικοί, έχουν συγκεκριμένα ποσοστά αποδεκτών απολειών Πόσο? σε αμάχους. Α, σε αμάχους. Σε αμάχους. Έχει δηλαδή ένα ποσοστό Πώς που λέγονται, βάζει από τη μία πλευρά παρεπόμενοι στόχοι, πώς λέγονται, παρεπόμενες απώλειες, collateral damage. Ναι, παράπλευρες απώλειες. και λέει, βάζει ένα νούμερο στο στόχο, πόσο σημαντικός είναι, και βάζει από δίπλα πόσο είναι το αποδεκτό όριο των collateral που μπορεί να θεωρηθεί νόμιμο αν θα Ναι, ρε χτυπήσει το παιδί μου, συγκεκριμένο εντάξει. στόχο. Εντός ορίων, Δηλαδή, εντός ανεκτών ορίων. τα ανεκτά όρια λοιπόν, το ποιος βάζει τα ανεκτά όρια δεν τα βάζει το AI. Εδώ Μια και χαρά. αιώνες τα βάζουν οι Μια χαρά. άνθρωποι. Μια χαρά. Έτσι. Και επειδή εκεί έχουμε διαφωνία στο ποια είναι τα αποδεκτά όρια, εκεί είναι και το πρόβλημα γιατί δεν συμφωνούμε στο alignment για το AI. Δεν έχουμε ορίσει το πρόβλημα ακόμα. Αυτό είναι το Μια θέμα. χαρά. Μια Έτσι. χαρά. Κλείνοντας Φίλες και φίλοι. να Τελείωσε, πω τελείωσε τη φράση σου. μόνο αυτό που δείχνω τώρα, ότι εμείς από το 18
έχουμε βγάλει ένα ψήφισμα στη Γενική Συνέλευση που ουσιαστικά σχολιάζουμε ένα ψήφισμα που είχε βγει στον ΟΗΕ που έχει 10 βασικούς κανόνες τι πρέπει να έχει ένα αυτόνομο οπλικό σύστημα για να θεωρείται ότι τουλάχιστον το ελέγχουμε και είναι εντός των Ωραία. προδιαγραφών που κουβεντιάζουμε Ποιος το τόση ελέγχει, ώρα. Χαρή? Ποιος το ελέγχει το οπλικό σύστημα? Αυτός που το σχεδιάζει και Ναι, αυτός που το όχι, εννοώ χρησιμοποιεί. ποιοι είμαστε εμείς που το ελέγχουμε. Το Υπουργείο του κράτους που το στέλνει. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μα Ακριβώς. συμφωνείς λοιπόν με αυτό. Φίλε, Ακριβώς. κουμάντο κάνω εγώ. Ακριβώς. Ποιος Εδώ ποιος θα λοιπόν κάνει κουμάντο? λέει, Ο πραγματιστής. εδώ λέει κάποια πράγματα σχεδιαστικά που λέει για παράδειγμα ότι πρέπει να έχει διαφάνεια. Πρέπει ο άνθρωπος να έχει πρόσβαση στο πώς δουλεύει. Το τελευταίο είναι Ποιος το πιο άνθρωπος έχει δύσκολο. πρόσβαση? Αν είναι να έχει ο υπουργό πολέμου, έχει πρόσβαση. Άνθρωπος είναι υπουργό πολέμου εκλεγμένο, πρόσεξε με. Νόμιμα εκλεγμένο κυβέρνηση εκλογέ. Είμαι ο Ναι, υπουργό πολέμου. Θες κάτι? εδώ Εγώ δεν έχω πρόσβαση. εδώ δεν κουβεντιάζουμε τη χρήση, εδώ κουβεντιάζουμε την κατασκευή. Την Δηλαδή, κατασκευή. λέει πράγματα τα οποία πρέπει να ισχύουν γενικά για τα ρομποτικά συστήματα για να θεωρούμε ότι τέλος πάντων είναι ασφαλή και εντάξει πάμε να τα φτιάξουμε. Ναι. Ειδικά για τα οπλικά συστήματα, το επιπλέον πρόβλημα είναι ότι αλλάζουν οι προτεραιότητες. Οι προτεραιότητες στα οπλικά συστήματα δεν είναι ντε και καλά να είναι πάντα σωστά προς τον άνθρωπο. Αυτό είναι το ζήτημα. Ρε Έτσι, και γι' Χάρη, αυτό και χρειάζεται ειδική κουβέντα. Ρε Χάρη, έχουμε ένα αφήγημα σε όλα αυτά που συζητάμε, στο οποίο εγώ αρχίζω πραγματικά να το σκέφτομαι. Δηλαδή, έχουμε μια αφήγηση η οποία λέει κακή τεχνητή νοημοσύνη, καλός άνθρωπος, ανθρωποκεντρική, να κάνει κουμάντο ο Ναι. άνθρωπος. Ποιος άνθρωπος, ρε φίλε? 3.000 χρόνια κάνει κουμάντο ο άνθρωπος και έχουμε πολέμους, φτώχεια, κακομοιριά, το ένα τ' άλλο. Ο άνθρωπος κάνει κουμάντο. Και ερχόμαστε και λέμε ότι η λύση είναι human in the loop. Human in the loop είναι. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός, πώς το λένε, ο που επιθυμεί η χώρα του, δεν μιλάω για τη συγκεκριμένη χώρα, ο κάθε άνθρωπος της κάθε χώρας που καλείται να πάρει αποφάσεις στα συστήματα, δεν είναι λύση πάντα. Δεν είναι ο καλός, δεν είμαστε πώς το λένε, ηθικολογικά, ο καλός άνθρωπος, το Όχι. κακό σύστημα, το σύστημα θέλει το κακό μας, ο άνθρωπος θέλει το καλό μας. Ποιος άνθρωπος θέλει το καλό μας? Αν εμείς ήμασταν έτσι πολύ καλοί, θα υπήρχαν μόνο καλοί πόλεμοι. Δεν θα υπήρχαν κακοί πόλεμοι. Κάθε ένας που κάνει πόλεμο, Χάρη, θεωρεί ότι είναι καλός πόλεμος. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, φίλες Ακριβώς. και φίλοι, ας κρατήσουμε από τη σημερινή μας συζήτηση ότι δεν θα υπάρχει πτυχή της ανθρώπινης δραστηριότητας που να μην επηρεαστεί δραστικά από την τεχνητή νοημοσύνη. Καλά να είμαστε, να τα συζητάμε, να σπέρνουμε απορίες και ερωτήματα και ας μην έχουμε τις απαντήσεις. Χάρη, σε ευχαριστώ για αυτή μας τη συζήτηση. Έγινε. Καλημέρα, φίλες και φίλοι, σε 2 εβδομάδες ξανά κοντά μας. Γεια Γεια χαρά. χαρά.